πάμε κατευθείαν με σύνδεση Skype στη Νέα Υόρκη και στον Δημήτρη Φιλιππίδη. Καθώς, κυρίες και κύριοι, είχαμε το ψήφισμα για την ανανέωση της θητείας της UNFICYP. Επιδόθηκε χθες το βράδυ ανεπίσημα στα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας. Ο Δημήτρης λοιπόν έχει το ρεπορτάζ. Δημήτρη, καλησπέρα. Χρήσταθε, πολύ καλησπέρα από τη Νέα Υόρκη. Άρχισαν οι διαβουλεύσεις πράγματι για την εκ νέου ανανέωση της παρουσίας της UNFICYP στην Κύπρο, καθώς ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ υπέβαλε στα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας το προσχέδιο της έκθεσής του για την δραστηριότητα της ειρηνευτικής δύναμης. Θα πρέπει να σημειώσουμε ότι η παρουσία της UNFICYP στο νησί λήγει στις 31 Ιανουαρίου. Τώρα, για το τι θα περιλαμβάνει η έκθεση, οι πληροφορίες είναι λίγες και συγκεκριμένες, καθώς η έλλειψη της όποιας κινητικότητας και εξέλιξης δεν αποτελεί βεβαίως πρόσφορο έδαφος για αισιοδοξία. Το περιεχόμενο θα είναι καθαρά τυπικού και τεχνικού χαρακτήρα και οι όποιες αναφορές θα αφορούν ουσιαστικά στην πάυση των διαπραγματεύσεων και τη συνέχιση των επαφών των τεχνικών επιτροπών. Η έκθεση θα δοθεί στο Συμβούλιο Ασφαλείας αύριο, ενώ σύμφωνα με πληροφορίες και αν κανείς εξετάσει την ατμόσφαιρα, δεν αναμένεται να παρουσιαστούν ιδιαίτερα προβλήματα και πολύ δύσκολα η Μεγάλη Βρετανία θα δημιουργήσει και πάλι εμπόδια όπως έπραξε τον Ιούλιο. Βεβαίως, δεν είναι θετικό ότι προεδρεύει του Συμβουλίου Ασφαλείας το Πακιστάν και πάλι όμως θα θεωρηθεί έκπληξη η παρουσία εμποδίων σε βάρος της ελληνοκυπριακής πλευράς. Κλείνοντας, να τονίσουμε ότι η συνεδρίαση για την ψήφιση έχει οριστεί στις 24 Ιανουαρίου, ενώ στις 16 και 17 του τρέχοντος μήνα θα έχουμε την ενημέρωση από την ειδική αντιπρόσωπο του Γενικού Γραμματέα, την κυρία Λίζα Μπότενχάιμ. Ευχαριστώ πολύ, Δημήτρη.